Σήμερα θα δείξω πώς να κάνετε ένα κρεβάτι. Επεξής. Κάνουμε 2 γουλφ. Βάζουμε 2 για αρχικό και μετά βάζουμε ό,τι χρώματα θέλετε. Θα βάλουμε πράσινο. 1, 3, βάζουμε 3. Αρχικά φαίνεται έτσι, αλλά είναι πολύ παχύ αυτό. Κάνουμε σανίδα βελανιδιάς, good into. Και βάζουμε γύρω και γίνεται ένα πράσινο κρεβάτι, αλλά δεν μπορείς να θυμηθείς. Δείξε με άλλα πράγματα τώρα. Τώρα θα δείξω πώς μπορείτε να κάνετε πρόβατα ροζ, κόκκινα, αλλά μπορείτε να τα κάνετε και στο survival, αν το είναι creative. Καταρχάς πάμε να πιάσουμε αυγό προβάτου. Τι που να κάνει. Sheep. Τώρα πάμε εδώ στα υλικά μας. Κάνουμε εδώ, αυτό. Βασικά κάνουμε διάφορα χρώματα από τα στρογγυλά. Δεν είναι τίποτα. Και μετά εμφανίζουμε κάγκελο. Φράχτη. Και κάνουμε ένα μικρό τετράγωνο. Να μην είναι μας κάνει. Βάλουμε ένα πρόβατο και κάνουμε την μοβ μπογιά και το βάζουμε και γίνεται μοβ. Κοιτάξτε, να το μοβ πρόβατο. Μπορείς να βάλεις άλλο, να κάνεις ένα πράσινο πρόβατο και να σου γεννήσει μωράκια πράσινα και μοβ. Τώρα να κάνουμε άλλο ένα τετράγωνο διαγώνιο. Μοίρα. Θα το ανοίξουμε εδώ. Θα βάλουμε ένα πρόβατο και θα το κάνουμε μπλε. Πώς θα την κοκκινή. Είναι διάφορα πρόβατα χρωματιστά. Το μόνο χρώμα που δεν μπορείς είναι κόκκινο, χρυσό, όχι, γκρίζο μπορείς. Ναι, όχι, ναι. Ό,τι λες, όχι. Τις μπορείς να φέρκα.